το Μεξικάνο και τα Λεξία. Άλλη μια ιστορία, άλλο ένα παραμύθι. Έτσι, υπομονή και ξεπλατάμε. Σκάλεσε μια ιστορία διαφορετική από τις άλλες. Αυτή τη φορά, οι δύο από τις ιστορίες μας τον έλεγαν Αλαντίνο και ζούσε στα στενά της αγοράς της πόλης. Χρησιμοποιώντας τα λεξικά του πετεφάλιστα, κατάφερε να ξεγελάσει τα υπομονή τσαχάρι, σώζοντας τα πετεφάλιστα στο διάρκεια. Όχι του Αλαντίνο, στο τσιμονιατήνα και φυσικά πραγματοποιήθηκε. Τώρα, βάζει χρόνο για να κατακτήσει την καρδιά της ολόκληρης Γιασμίνης. Όμως το κάνει. Σαφάρι παραδοκή. Έλα νεκταράκι, δώσ' τα. Τσίνι. Δεν είναι τσίνι. Είναι Γιασμίν. Αδερφούλα μου. Την έχουν βάψει. Πώς τη βλέπεις τώρα. Περίμενε. Δεν βλέπω πόσο καλά. Είναι δικά μας. Κάλε, κάτσε καλά. Αγάπη μου. Μπράβο νεκταρία. Μπράβο νεκταράκι. Οδήγα καλά. Oh, fuck you. Δεν το πιστεύω. Όχι. Θα πει κιόλας. Όχι. Γιασμίν, έχεις και στις κάρτες. Ωραία που είσαι τώρα στην κάρτα, να παγιάσει. Βαρέτε και τα πριν πάω πολλά. Όλα είναι τα ίδια. Όλα είναι τα ίδια. Θα φύγω για ταξίδι. Εσείς άλλα τι είναι εδώ πέρα. Θα να μας πεις κάτι κι εσύ. Πάνω σε μαγικό χαλί. Πάνω σε μαγικό χαλί. Τον κόσμο θα γυρίσω. Είναι ο κοινός εναντίον. Θα φτάσει. Γιατί δεν πρέπει πάω πολλά. Όχι, το ριχνάρι. Το τζιν στα νύχτα δεν εσύ το πιστεύω. Δεν το λιχνάρι. Λιχνάρι, κάτω να πίσω. Βάζει το χαλί. Όπα. Έλα τι. Ένα για λέξη.